Το μεγαλύτερο λάθος που κάνουν όσοι επισκέπτονται τη Ζανζιβάρη είναι ότι κλείνονται μέσα σε αποστηρωμένα resort. Εδώ λοιπόν σου έχω 5 πράγματα για να μην χάσεις την πραγματική μαγεία αυτού του νησιού. Νούμερο 5. Κάνε sunset cruise με παραδοσιακή ξύλινη βάρκα την ώρα που ο ήλιος σβήνει στον απέραντο ορίζοντα του Ινδικού ωκεανού. Νούμερο 4. Μπες στο Εθνικό Πάρκο Τζοζάνι για να δεις τις σπάνιες μαϊμούδες Red Columbus και κάνε ένα spice tour γεμάτο γεύσεις και αρώματα. Η Ζανζιβάρη είναι το νησί των μπαχαρικών. Νούμερο 3. Χάσου στα γραφικά και δεδαλώδη στενά της Stone Town. Και ύστερα πήγαινε με βάρκα μέχρι το Prison Island για να δεις τις εντυπωσιακές υπεραιωνόβιες γιγάντιες χελώνες Αλντάμπρα. Νούμερο 2. Επισκέψου ένα τοπικό σχολείο και γνώρισε τα πιο αυθεντικά και ανέμελα χαμόγελα παιδιών, μακριά από τις ανέσεις της δυτικής ζωής. Και νούμερο 1. Βούτα στα κρυστάλλινα νερά του ιδιωτικού νησιού Μνέμπα και κάνε snorkeling με τα δελφίνια να κολυμπάνε δίπλα σου. Με άλλα λόγια, μην πας σαν τουριστάκι. Η Ζανζιβάρη είναι ασφαλής. Ζεις την έξω από τα resort.